παιδιά, ήταν πολύ μεγάλη νίκη η σημερινή. Αφενός γιατί πρόκειται περί πολύ καλής και πολύ αξιολόγησης, πολύ ποιοτικής ομάδας στα Σούμενα, και επειδή η βαθμολογική μας θέση ήταν κάπως πίσω, έπρεπε οπωσδήποτε το σημερινό μάτς να το πάρουμε, και σε αυτό θέλω να σταθώ και να πω πολλά μπράβο στα παιδιά. Σταθήκαν στο ύψος των περιστάσεων. Δουλέψαμε όλη τη βδομάδα και παρά τα πολλά προβλήματα που είχαμε των τραυματισμών όλη τη βδομάδα, υπάρχει πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη στα παιδιά, και σήμερα το αποδείξανε. Τα παιδιά που πήγαν να παίξουν ήταν πραγματικά πάρα πολύ καλοί και δώσανε το καλύτερο τους σε αυτό, και έχω πει ότι τον τελευταίο μήνα η ομάδα έχει γίνει πραγματικά οικογένεια. Στο παιχνίδι μας έχουμε βάλει πολύ μεγάλο πάθος και πολύ μεγάλη θέληση, και αυτό είναι νομίζω το κύριο συστατικό των τελευταίων επιτυχιών. Εδώ όμως θέλω να σταθώ και να πω ότι ακόμα δεν έχουμε κάνει απολύτως τίποτα. Τελειώνουμε τη χρονιά, βέβαια έχουμε μια ανωδική πορεία. Η βαθμολογική μας θέση δεν μας επιτρέπει ούτε να θριαμβολογούμε ούτε τίποτα. Σκυμμένα κεφάλια, πολλή δουλειά, πολλή σεμνότητα και ταπεινότητα. Να πραγματοποιήσουμε τους στόχους που έχει θέσει η ομάδα από την αρχή της περίοδου. Και πάλι συγχαρητήρια στα παιδιά, πολλά συγχαρητήρια και στην παλιά μου ομάδα, τα Σούμενα, τα οποία έχω ζήσει απίστευτες στιγμές εδώ 4 χρόνια, και τους εύχομαι ό,τι καλύτερο, όπως επίσης και όλο τον κόσμο και του Αθηναϊκού ποδοσφαίρου και σε όλο τον κόσμο. Καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα, υγεία πάνω απ' όλα σε όλους τους ποδοσφαιριστές, σε όλους τους παράγοντες, σε όλο τον κόσμο.